GTA 5, GTA 5 με αυτό το φτωχό παιχνίδι που έφτιαξαν οι Rockstar. Έχω στα χέρια μου τα next gen γραφικά που θα χρησιμοποιούν για τα επόμενα GTA παιχνίδια. Και θα τα δούμε στο σημερινό παιχνίδι, το VCP, YCT. Δείτε, δείτε το μενού. Μιλάμε. Το VCP νομίζω είναι Vice City Bitch. Στην ουσία είναι GTA παροδία. Προσωπικά φοβάμαι με το τι θα δούμε σήμερα. New game! Έχουν κάνει το μενού. Έχουν το ίδιο text. Michael Kalfakichenkas. Hello, it's me. Κρατάει χυμό. What the... Ήδη είμαι σε φάση what the fuck και είμαστε στο intro. McFucka. Θα μιλήσουν. I hope so. Έχουν κάνει και την κάμερα. Oh, hi Vano. It's good you came. What's up guys? Vano is here. Yeah. Yo yo yo, what's up? Welcome to your hometown. Many things have changed since you left. Let me show you. Let me show. Well, let's go together. I've hooked Vano up with his hard ride. Do you still remember? Oh, yeah. Well, let's go together. Έχει πώς, έχει... Τι αγόρασα, το αγόρασα! Ήταν 50 σετ, ξέρω εγώ. Χωτών γιατί κλαίω. Μαλάκες. You remember how to drive car? Yes, I remember. Δεν έχουν πάρει καν μικρόφωνα καλά για να... It's new style. Recently, όλοι οι ήχοι είναι η φωνή τους. Και ακούστε το αυτοκίνητο. Είναι κάποιος και κάνει πρέπει να πάμε σε όλα τα κόκκινα τετραγωνάκια, δεν ξέρω. Από εδώ ήρθαμε, αλλά να μην χάσουμε κάτι. All contraband goods pass through this building. As there are no proper roads to the town, everything is delivered by trains. Ακούτε το φορτηγό, είναι... Είναι άντρας και κάνει so, το ράδιο λέγεται Suck FM. MC Fucker, Nightcrawler. MC Fucker. Εντάξει, έχει καλό αμάξι δίπλα μας. Sorry, πρέπει να πάμε σε όλα τα κόκκινα τετραγωνάκια νομίζω. Drunk Bank. Για να μας δείξει τις τοποθεσίες. Δεν ξέρω, νομίζω έχει και missions και τέτοια. Το δημαρχείο όπου τα αγοράζεις όλα. Καταλάβες, κράζουν και την κυβέρνηση. Streamer Karina lives here. She's a streamer. She turns on her web camera and streams for guys how she plays with her pussy. She's a prominent actress from Italy. A band of haters is hunting for her, and she's afraid for her pussy. Δεν θα το μεταφράσω. Μιλάνε για το OnlyFans. Μένει εδώ μια streamer, λέει. Πρέπει να πάω σε όλα τα κόκκινα τετράγωνα. So, see you soon. Εδώ είναι το σπίτι μου, λέει. Φτιάχνω high quality παιχνίδια, λέει. Χαχα. Χαχα. This is a stream buff house. A famous rapper MC Fucker has recently bought it for shooting his new video. My dream is to sing a song with him. Yo yo yo. Я выпустил свой лучший альбом. Είδατε τον τροχό! Δεν μπορώ να ελέγχω την κάμερα. Δείτε τους τροχούς. This is a hospital. If you get killed, you will be taken. Αν πεθάνεις θα πας εδώ, λέει, νοσοκομείο. Απορώ! Πόσο μεγάλο είναι το παιχνίδι! What a cool place. McDuck. Yeah, this is our attraction. Such a skr skr MC Bomb. Радость и счастье. Το προχώρησα, αλλά πήγε να πει. Εδώ έρχονται οι gangsters. Όπως τους skr skr. Now it's time to show you your home. Drive to the district between the school and the hospital. Drive to the district. Α! Να! Θα φάω κόμπιρα! Να! Πάμε, λέει, να σου δείξω που μένεις. Μάλλον για να πάμε στο πρώτο mission. Please, απλά φτάσε! Oh my lord! This is your home. Cool. Don't pay attention to the window nailed up with planks. Με έχουν φέρει σε σκατό τόπο βασικά. Find some job for you.
That's great. We'll find a job life's for you. Getting better. Life's getting better. Τουλάχιστον το font είναι σωστό. Ήτερα μαλάκι. Τα loading menus and shit. Letters and signs on the map are the prod missions. Πρέπει να πάμε στα γράμματα στο χάρτη για να ξεκινάμε missions. Δηλαδή, το έχουν δουλέψει. Oh my lord. Πάμε στο πρώτο mission, στο K. The capture of territory. Έχουν κάνει και τις κάμερες, όπως το Vice City. Hi, Mano. Hi, buddy. Και το voice you acting. You've got some job for me. Yep. Listen, I'm running a business, but a local gang is standing in my way. Να βάλω τη δική μου φάτσα. They're trying to rob me. There are local streetwise hooligans. Έχει πολύ αίσθημα στις φωνές. What should I do? Εγώ πως είμαι έτσι! What the fuck is that? Okay, so, δεν άκουγα καν το mission. Πρέπει να σκοτώσω κάποιους. Πώς πυροβολάω. Πιου. Πιου, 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 πιου. Ο ήχος του όπλου είναι ο game creator που κάνει πιου, πιου, πιου. Δεν το κάνει καν με, ξέρεις, με feeling. Κάνει πιου, πιου. Μπορώ να πεθάνω όντως, χαουτών. Πιου, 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 πιου. Πιου, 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 πιου. Wow, τι. Πιου. Παιδιά. Α, έχει και ρίλο! Μαλάκες. Θέλετε όντως το GTA 6? Αυτό το έχετε παίξει! Μακάρι το GTA 6! Να έχει τόση λεπτομέρεια! Ρε ήταν ο... Πώς πέθανα σε αυτό το παιχνίδι! Δεν μπορώ να κουνήσω την κάμερα. Πάμε ξανά πιο προσεκτικά. Πάμε να τους κάνουμε λίγο... Πιου. Πιου. Ακούσατε το τόμ. Πιου. Are you serious? Δεν μπορώ... Δεν πυροβολάει μέσα από αυτά. Rockstar, βλέπετε! Έτσι φτιάχνετε παιχνίδια. Άχρηστη. Πρέπει να τους κάνεις headshot. Βασικά, pixel shot. Πιου, πιου, η μάνα σου, ρε! Τι είναι αυτό? Shit, a sniper shot me down. Αυτό ήταν sniper! Shit, a sniper shot me down. Νιώθετε το voice acting. You at the hospital. Don't worry, you are not dying. What if next time they shoot me in the head? Στην ουσία μας λέει όσες φορές και να πεθάνεις θα σε φέρουμε στο νοσοκομείο. Okay, so βγάλαμε το mission. Έπρεπε να με σκοτώσει ο sniper. Αλλά δείτε, έχει πολλά missions. Μπορώ να δω το map καλύτερα north. Σε ποιο γράμμα να πάμε? Θα ήθελα να πάω στο σπίτι της OnlyFans streamer. Forza Horizon, ακούτε τα αμάξια πως πρέπει να ακούγονται. Α, τα δούμε. Πάμε εδώ να δούμε τι mission είναι αυτό. The kebab delivery. Hey, look, kebab, come up and buy. Is it really eatable? Eatable, όχι eatable. How can I know? Do you think I eat it? Και καλά είναι άνθρωπος αυτός. Listen, honey, I've organized a kebab honey delivery service. Maybe honey, but listen, honey. Killed my courier. But fucking blackies. I assume you are a regular guy, so Okay, μη μιλάς. Απλά μη μιλάς. Τι πρέπει να κάνω? Οπ, έχω πιο γρήγορο αμάξι τώρα. That's what I'm talking about. Hold on. Πρέπει να πάρω και κάνω delivery. Α, πρέπει να... Oh, κατάλαβα. Πρέπει να... Oh, shit. Fuck me. Πρέπει να πάρω τα kebabs. Wow. Okay, με... Α! Επέρα! Wha! Μαλάκα, δεν οδηγάει καλά. Και δεν μπορώ να γυρίσω την κάμερα. Fuck this mission. Μπορώ να κάνω... Free time.
A fuck this mission! Πάμε να δούμε το M και το X. This is just fantastic. Αυτό είναι το καλύτερο σημείο που κάνει loading. Kebab. Hi everyone, my name is Yuri Havansky. Have you ever wanted to shoot with a YouTube star? Ήθελες ποτέ να κάνεις βίντεο με YouTube star? What's this? My Αυτός είναι YouTuber. In that episode, two previous Maxim and Kuzma got sick with kebab while filming previous episode. And you, δεν κάνω εγώ κάτι. I charismatic guy. Τι κάνει η κάμερα, what are you doing? Earnings from YouTube are so low now that I don't have enough money to buy a second kebab for you. Παίρνω τόσα λίγα λεφτά από το YouTube, λέει, που δεν έχω αρκετά λεφτά να αγοράσω δεύτερο kebab. To mouth turns to microbe. Σε νιώθω! 8 bottles will be enough for buying kebab. So, ο YouTuber δεν έχει αρκετά λεφτά για να αγοράσει 2 kebabs, που είναι η πληρωμή μου για να κάνω βίντεο μαζί του. Οπότε πάω τώρα να πάρω sauces and shit για να κάνει kebab. Δεν σε είδα. Νιώθετε το immersion, so realistic. Απορώ πως και το PC μου αντέχει αυτό το παιχνίδι, είναι τόσο 4K και ρεαλιστικό. Είδατε αυτό το Matrix παιχνίδι? Ξέχασα το όνομα. Νόμιζα ότι εκείνο ήταν ρεαλιστικό, αλλά δείτε ρε μαλάκες, δείτε. Απίστευτο. Τους σκότωσα όλους, δεν ξέρω γιατί προστάτευαν σως για kebab. Τι λέει το πλουζάκι του? Κάποιος που ξέρει αυτή τη γλώσσα, να μου πει στα σχόλια κάτι που ίσως είναι πολύ αστείο, αλλά το χάνω. Πού άλλο έχει σως? The sauce. Raw sauce. Φανταστήκατε οι Rockstar να κατεβάσουν, να σβήσουν αυτό το παιχνίδι? Μοιάζει τόσο πολύ με το GTA. Μη σας πω και πιο ρεαλιστικό. Good. Now we can buy a kebab for you. Let's go. Let's go. When kebab was eaten. When Great kebab was. Strange taste. When Did kebab was eaten. Δεν ξέρω τι γίνεται. Προχώρησα το story. Αλλά έχω machine gun τώρα. Τους παίζω. Γιατί. I don't know what's going on. Αλλά τα αρχαία τα όπλα είναι πολύ γαμάτα. Έλα ο τελευταίος. Thank you, bro. Θα ακούσω αυτή τη φορά. I am alive and can't pollute YouTube with my videos. And yeah. Χάρη σε σένα, λέει, είμαι ζωντανός και μπορώ να μολύνω το YouTube με τα βίντεο μου. Στην ουσία αυτό κάνουμε. Μολύνουμε το ίντερνετ. Έλα να κάνουμε κάποιο βίντεο μαζί, λέει. No, thank you. Έχει τελειώσει το mission. Thank you. Oh my lord. Πάμε να δούμε. Α, έχει ξανά MTX. Πόσα missions έχει? Πάμε να δούμε τι είναι το M. Saving Karina. Η Karina δεν ήταν η streamer. Salut, Vano. I need your help. Today we are shooting my adult movie. Θα κάνουμε τσόντα σήμερα, λέει. Θα κάνουμε τσόντα σήμερα, λέει, με την Karina, την OnlyFans streamer. Α! Δεν ήρθε όμως η Karina. Φοβάμαι ότι θα την σκοτώσουν οι haters. Go to her place and save her from haters. Otherwise they'll abuse her. Save her from haters. Okay, I'll help you. Πάμε να σώσουμε την OnlyFans streamer για να μπορεί ο άλλος να κάνει τσόντα μαζί της. Rockstar, please, βάρτε στα αλήθεια τέτοιο mission στο GTA 6. Please. Mikan gave you an Uzi. Όλοι αυτοί είναι haters. Oh shit, say that. Όλοι αυτοί είναι haters της Κατρίνας. Fuck you, hater. Κατρίνα. Οπ. What? Πώς θα μιλάει αυτή τώρα? Oh, you saved me, my hero. How can I thank you? Well, I've got an... Έπρεπε να το καταλάβω.
Είχα την ελπίδα ότι θα βάλουν μια γυναίκα. Oh, you saved me. You are my hero. Idea. How very interesting. Now, I should go to the film set, but you can come to me later. Πώς μπορώ να σε... How can I thank you? Και της λέει, έχω μια ιδέα. Και του λέει, okay, έλα μετά. Και καλά. Okay then. Πάμε να δούμε ένα τελευταίο mission. At the bar. Έχει πολλά missions. What? At the bar. Τι θέλει τώρα πάλι αυτός. Hey. Hello, dude. Tell me. Do you like drinking? No, not really. Σ' αρέσει το ποτό? Oh, yes. I bought a bus and make a bar there. Αγόρασα... So we can have... Αγόρασα λεωφορείο και έκανα bar. Τώρα έλεγες δεν έχεις τα λεφτά από το YouTube. First take us to the bank. Τι θέλεις να πεις, bitch? I had in my capitals my secret ingredient. Τι έβαλες στα κοκτέιλ? Κύριε, πού στο λεωφορείο φύγε! Τι έβαλες στο κοκτέιλ? Έχω μια ιδέα τι έχει μάλλον βάλει στο κοκτέιλ. Σε τέτοιο παιχνίδι. Νομίζω ξέρετε κι εσείς μάλλον τι έχει βάλει στο κοκτέιλ. Τι πρέπει να κάνω, πάμε εδώ να δούμε. Oh my god. Super. Now, let's invite more people in our bus. Πάμε να πιάμε άλλα άτομα για να μπουν στο λεωφορείο, λέει. I don't know what the fuck is going on. Α, μέθησα. Μεθώ. Μεθώ σιγά σιγά. Πού πάω? Okay, so μέθησα. Πάμε να δούμε μάλλον την Καρίνα. Φύγε. Φύγε. Move. Fuck. 50 cent, παιδιά. 50 cent. Την όρεξη. Hello, come with me into the bus. Oh, thank you for the invitation. Let's drink. Now we need to take Kirill. Ποιος είναι ο Kirill? Πώς πάει... Δεν κάνω εγώ την κάμερα! You need to taste. Μόνο του πάει έτσι! Έχω περιέργεια τώρα! Να δω μέχρι που θα φτάσει αυτό το mission. I think I'm drunk. Matrix! Ζαλιστήκατε! Κι εγώ! It's okay! Μαζί θα ζαλιστούμε. I don't know where the fuck I'm going. Να δω εκεί. Εδώ! Hi guys, let's hang out. Time. Πήκε και ο Κυρίλ μέσα. Oh no. Το ξέρα! Έβαλε σπέρμα στο ποτό! I'm hungry. Let's take him back and grab him on with us. What am I playing? Πρέπει να το παραδεχτούμε! Αυτοί οι δύο τύποι είναι δημιουργικοί. Κι ας είναι ταυτόχρονα άχρηστοι και με αναγκάζουν όλη την ώρα να βλέπω την άλλη από πίσω που λέει ότι έχω μικρό πουλάκι. Δεν θα σας αναγκάσω να το δείτε όλο αυτό για να μην ζαλιστείτε όσοι είναι ακόμα εδώ. Κι όμως είμαι ακόμα εδώ και παίζω το Vice City. Έλα, έλα. Kowalski, I love you. Hehe, my bitch. Now let's go out for my muse, Karina. Hehe, my bitch. MC Хованский, aka Пёс Хулиганский. Oh shit! Прибыл в мае. Вхожу в игру аккуратно, она еще не готова. Сука, не слушай Джейби, но она знает, кто ху вас. Oh shit! Oh my lord! Пу паме! Ελπίζω να πάμε στη Καρίνα. Όντως κάνουν ψιλοραπ αυτοί οι δύο. Αν είναι αυτοί οι δύο. Νομίζω είναι αυτοί οι δύο. Oh click! Έλα όλοι μαζί, όλοι μαζί. Bang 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 bang. Bang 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 bang. Στην Κατρίνα πάμε. Τι θα κάνουμε όλοι μεθυσμένοι στην Κατρίνα? I don't know. I like it more when MC Viker sings. So. Πιάσαμε την Κατρίνα. Πόσο μεγάλο... Ήθελα απλά να κάνω ένα γρήγορο mission πριν κλείσω το βίντεο. Oh my god, πίνουμε ναρκωτικά τώρα. Oh my god. Είναι σαν puzzle, απλά να οδηγάς πλέον. Δεν βλέπω τους δρόμους. Είμαι κοντά όμως. Α, εκεί, εκεί, αγόρε, αγόρε, έλα. Oh my god. MC Fucker, πάμε στον MC Fucker. Hello, dude.
fine. Now we can drink all together. How do you think? Are you serious? Θέλετε να οδηγήσω έτσι? Αυτό ήταν το Vice City, bitch! Έχει και άλλα missions, but fuck them! Ελπίζω μακάρι να είναι ακριβώς έτσι το GTA 6. By the way, ανέβηκε βίντεο στο κανονικό κανάλι που κράζω και κρίνω τα παλιά μου βίντεο. Με αγάπη! Αν δεν το είδες, check it out. Το number plate του άλλου του τύπου είναι 666. Πείτε μου ποια άλλη μαλακιά θα θέλατε να παίξω. Like please γιατί με βοηθάει, subscribe αν δεν είστε subscribed. Μάλλον, no. Like please. Γιατί με βοηθάει. Subscribe αν δεν είστε subscribe. Let's go. Αυτό το παιχνίδι has made me lose a part of my soul.